Dog.me είναι μια πρωτοπόρος εταιρεία με αντικείμενο την εκπαίδευση σκύλων. Η έδρα της βρίσκεται στην Αθήνα, αλλά εξυπηρετεί όλη την Ελλάδα. Το Dog.me παρέχει προγράμματα βασικής και προχωρημένης εκπαίδευσης, αλλαγή κακής συμπεριφοράς, σκύλους προστασίας υψηλών προδιαγραφών, αλλά και προγράμματα εκπαίδευσης σκύλων προστασίας. Οι μέθοδοι εκπαίδευσης που χρησιμοποιούμε είναι γρήγορες και αξιόπιστες, διασφαλίζοντας τη σωστή εκπαίδευση του σκύλου σας. Οι εκπαιδευτές μας έχουν μακροχρόνια εμπειρία στην εργασία με σκυλιά από πολλές ράτσες και ακολουθούν θετικές μεθόδους που είναι διασκεδαστικές για το σκύλο αλλά και τον ιδιοκτήτη. Το Dog.me εκπαιδεύει με άψογο τρόπο σκυλιά διαφόρων φυλών για την οικογένειά σας, τα οποία είναι διαθέσιμα για πώληση. Επίσης, διαθέτουμε για τους πελάτες μας σκύλους εξυπηρέτησης ή βοήθειας ατόμων με ειδικές ανάγκες. Dog.me is a premier dog training company that is located in Athens and serves all of Greece. Dog.me offers both basic and advanced dog obedience training and behavior modification, as well as top quality protection dogs and protection dog training. Our training methods are fast and reliable to ensure your dog is well trained. Our trainers have years of experience working with many dog breeds, and his training methods are positive and fun for the dog and owner. Dog.me has impeccably trained dogs for your family of different breeds available for sale. We also offer service or assistance dogs for customers with physical disabilities.